σωστό? Σωστό και αυτό. Όπως είπαμε σε όλες τις περιπτώσεις, όλα τα act τα οποία έχουμε κατά τη διάρκεια αυτού του event, θα υπάρχει κλιμάκωση. Κάθε πέρασμα θα είναι και πιο εντυπωσιακό. Και επειδή ξέρω ότι όλοι περιμένουν τη Φόρμουλα 1, σε 23 λεπτά θα γίνει και αυτό. Μερικά highlights τα οποία βλέπουμε στις γιγαντοοθόνες. Αν έχετε μία από τις 3 ή 4, αν δεν κάνω λάθος, γιγαντοοθόνες, μπορείτε να απολαύσετε πραγματικά εντυπωσιακές στιγμές από αυτές τις οποίες προσέφερε ο Αρούνας Γκιμπιέζα. Μας ήρθε από τη Λιθουανία για να κάνει όλα αυτά τα τρελά τα οποία Γενικά, αν είσαστε κάπου πιο πίσω και είσαστε κάπου στριμωχτά ή τέλος πάντων κάπου στενά και δεν βλέπετε και καλά και στριμώχνεστε κιόλας κτλ., μπορείτε να μετακινηθείτε λίγο προς το άγαλμα του Μεγάλου Αλεξάνδρου, που έχει μια τεράστια γιγαντοοθόνη εκεί LED και έχει μια τεράστια αλάνα που έχει πολύ χώρο και θα μπορείτε να δείτε πιο καθαρά και πιο άνετα. Αν είσαστε κάπου στριμωχτά ή προς τα κάτω περισσότερο. Να πούμε τώρα ότι εν ώψη του επόμενου show που έχουμε εδώ μπροστά μας με τους Chris Brothers, να πούμε ότι βασίζονται τα αγωνιστικά τους οχήματα στην BMW M4, αλλά βασίζεται. Δεν μοιάζει και τόσο πολύ με το αυτοκίνητο που κυκλοφορεί στους δρόμους. Έχει αλλαγμένες εγκαταστήσεις, έχει αλλαγμένη αεροδυναμική. Θα δείτε και θα ξετρελαθείτε από το πού βρίσκονται οι απολύξεις των εξατμίσεων. Είναι ψηλά και θα κάνουν θόρυβο, έτσι. Θα κάψουν πάρα πολύ λάστιχο. Έχουν 3 σετ για να διαλύσουν εδώ πέρα. Αυτή ήταν η υπόσχεση. Πάντως μας το είπαν, ακριβώς μας είπαν. Θα καεί λάστιχο. Να είσαστε προετοιμασμένοι. Λοιπόν, και ήρθε σιγά σιγά η ώρα να τους υποδεχτούμε. Για να δούμε τι έχουν να προσφέρουν σε εμάς οι Chris Brothers. Πρώτα απ' όλα ζέσταμα, να ζεστάνουν λίγο τα ελαστικά τους και να αρχίσει ο χώρος. Ya, πρέπει να έχει τηλέφωνο, δεν πάει τηλέφωνο. Έρχεται μπαμπέ! Καλή τρελένα, πανίκη στην πόρτα. Εγώ το μαλλί κάτω. Μόνικα, βλέπω από σένα! Ωραία, Εσύ να προβολιστείς πρώτος. Πραγματική Όταν φτάσεις, ρίξε σινιάλο. Άντε, στο καλό δρόμο πάνω. Σπύρο, έχασες, έχασες! έτσι έκανε εγώ το Μάλικα, τράβα, Μάλικα! Τέλεια είναι. Δεν είναι ακόμα, μαράκα πατάει μια τριχτάρα. Δεν βλέπεις τίποτα. Έρχεται.
Ρε, κάνουνε δύο μπελβέ, κάνουνε γύρω ντόνατς. Είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Σας βλέπω ότι έχετε ενθουσιαστεί. Να σας δείξω μια φορά να μην σπρώχνεστε, να είμαστε ασφαλείς, να μην χτυπήσει κανείς. Είναι εντυπωσιακό το θέμα πραγματικά, ειδικά όταν είστε και οι δυο μαζί, δίπλα-δίπλα. Δεν το πιστεύεις το πόσο συγχρονισμένοι και το πόσο... Βαζέλο πάνω σου. Εκεί, κάθονται. Α, όχι, άλλος. Μοιάζει σαν το πάνω. Αδιανόητο. Μπράβο! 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 Καταλαβαίνεις που βρίσκεται κι άλλος από τη σκόνη που αφήνει πίσω από τα λάστιχα. Μπράβο, μπράβο! Απλά θα είσαι μαζί μας, θα βρούμε το... Βλέπετε ότι αποζητούν όλοι το χειροκρότημά σας. Αλλιώς τσαντίζονται. Άντε μάλιστα. Κάνει όμως κάπου κάτω από το Θέλεις να μην το κόβω? Όχι, πάνε και δυο μαζί τώρα. Ναι, στο μήκος 10 λεπτά. Χορεύουνε μαζί αυτοί οι δυο. Α, όχι, όχι, σε έπαιξαν άλλο. Είναι μια BMW. Wow. Φαίνεται κάτι άλλο. Τα πάντα φαίνεται. Μέχρι ας τη δίκη σου, μωρέ. Ανασφυριστικό είναι πραγματικά. Πάμε το βράδυ θα σας πω. Εσάς. Μπράβο, χειροκροτήστε τους, είναι καταπληκτικοί πραγματικά. 8. Και μετά